στον Νίκο. Για τέτοιες περιπτώσεις μόνο το παλιό του σκυλί. Άρα, μπράβο. Ναι. Μήπως βγήκε στα μάξι, Νίκο, γιατί προς τα σένα ήρθε το τύπο. Πώς ήτανε, από εδώ. Τα ακούμε στο... Και δεν ξέρω τι άλλο τα σκυλιά που είναι. Όχι, είναι. Χάρη μπράβο. Γι' αυτό φώναξα για να πεταχθεί. Χάρη μπράβο ρε, το σκυλί. Μπράβο Μάκη. Να τα εκατοστήσεις. Να είσαι καλά. Έλα ρε, συμβόλαιο. Βάλ' το καβάλα. Παντελή να μην σε δαγκώσει. Η μηχανή είναι. Και βίντεο και φωτογραφία. Και σε δαγκώσει. Είναι βλάκα.